Εγώ αλλάζω μορφή κι από στιγμή σε στιγμή. Πολύ μου αρέσει αυτό το τραγούδι. Για σένα. Θα χαθώ από προσώπου τη σχέση. Και όταν έρχονται άνθρωποι που και αγαπάμε και θαυμάζουμε και ακολουθούμε και όλα αυτά τα ωραία, έχουμε μια πιο πολύ χαρά. Μιλάμε για την Ευγενία. Καλώς ήρθες, Ευγενία. Καλώς σας βρήκα και εγώ. Τι ωραία είναι να πάω και να δω φίλους μου. Και τι ωραία δεν προλαβαίνουμε είναι... να πιούμε καφέ. Δεν προλαβαίνουμε, αλλά και εδώ. Τι ωραία είναι που είσαι γενικά στην οικογένεια εδώ στο Μέγκα και μπορούμε πια να σε έχουμε εδώ, σε αυτό ναι, το καλαπέ. Αλήθεια είναι, αλήθεια. Παλεύουμε είναι. 4 χρόνια. Αλήθεια είναι. 4 ρημάδια χρόνια παλέψαμε. Και με μερικούς ανθρώπους δεν υπάρχει και μια ιδιαίτερη σύνδεση μερικές φορές. Αγάπη μου. Πρώτον είναι η ειρήνη της ουρανίας μου. Ναι, και δεύτερον έχουμε κάνει καμαρίνη μάγισσες της Σμύρνης 2 χρόνια. Έχεις δει. 2 χρόνια γιατί κάναμε. Δεν κάναμε δύο σεζόν. Όχι, μία σεζόν παίζαμε, σου φάνηκε. Όχι, Φλεβάρι με αυτό και μετά συνεχίζαμε και το Σεπτέμβριο, Ευγενία. Όχι. Ναι. Αγάπη, όχι. Σε αντικαταστήσαν και δεν μπορεί κάποιο να γκουγκλάρει, να δει η μάχη σα. Παιδάκι, όχι, απλά ξέρεις τι, πήραμε παράταση και αυτό παίζαμε μέχρι Μάρτιο. Δεν πήγαμε και τη δεύτερη, σε λατρεύω. Γεια σα. Κάνατε επιτυχία δηλαδή. Αυτό κάναμε πολύ. Τέλο πάντων, δεν περνούσαμε πολύ ωραία. Φτιάχναμε τα μαλάκια μα στο καμαρί. Πολύ και μιλούσαμε όλη την ώρα. Ευτυχώ θυμόμασταν να βγούμε και στη σκηνή. Ναι. Ωραία. Είχαμε περάσει ωραία. Γενικά δύσκολο συνδυασμό. Κοριτσίστικε κουβέντε, κάνατε πολλέ. Ναι, μα ξέρει, εμά είμαστε πάντα στα γυναικεία τα θέματα. Πολύ. Και δεν μιλάτε και καθόλου ούτε μία ούτε άλλη. Όχι, τότε ήμασταν πολύ. Είχα θέματα εγώ και τα αναλύαμε πολύ ωραία. Πώς είσαι τώρα με παιδί, χωρίς παιδιά σ' άφησα, με παιδιά σε βρίσκω. Αυτό είναι αλήθεια. Πώς περνάνε τα χρόνια. Εγώ. Πώς περνάνε οι μήνες. Πολύ εύκολα έκανα αυτή τη μετάβαση και γρήγορα πέρασαν τα πολύ δύσκολα χρόνια που τα έχεις εδώ στην αγκαλιά. Εντάξει παιδιά, μία τρέλα ζούμε. Και με την καλή έννοια, όχι και με την κακή δεν θα πω, αλλά και με όλο αυτό που καταλαβαίνω ότι... Ζουν έχει, άνθρωποι, ρε παιδί μου, οι άνθρωποι που έχουν παιδιά, έχουν και λάτζα, καταλαβαίνω. Απλά τώρα, πολύ καθαρά, γιατί γελάμε πολλές φορές και λέγαμε, ξέρεις, δεν θα θέλει να κάνει κανείς παιδί μετά από αυτή τη σειρά, ότι βλέπει αυτή τη δύσκολη. Αλλά πραγματικά, στο τέλος, πάντα καταλήγει που λες... Το γυρνάτε. Ναι, δεν με νοιάζει και αυτό τώρα να μην έχω που να βάλω το ντοσιέ και να μην έχω χώρο, γιατί έχω αυτά τα πλάσματα. Επίσης τα συγκεκριμένα πλάσματα. Αυτό πάω να πω εγώ τώρα, ότι άντε την ώρα των γυρισμάτων, επειδή ακριβώς ο Λάμπρος γράφει μια κωμωδία που πάντα τα πράγματα στην υπερβολή τους είναι πιο ωραία δοσμένα, άμα θες να γελάσεις, όταν τελειώνει το γύρισμα και έχετε αυτά τα δύο παιδιά εκεί που καλώς ή κακώς περνάτε πάρα πολλές ώρες. Πολύ και βλέπεις... Εγώ και ο Βασίλης πιστεύουμε ότι έχουμε οικογένεια. Αυτό πια, λοιπόν. Σε ένα παράλληλο σύμπαν. Άρα το ζήσατε και αυτό το κάνατε. Είμαστε 10 ώρες τη μέρα εκεί. Δηλαδή περισσότερες ώρες από ότι οτιδήποτε άλλο κάνω. Το καταλαβαίνω. Είμαι εκεί. Οπότε νιώθω. Επίσης και η Αμαριλής και ο Κωνσταντίνος μας λένε μαμά και μπαμπά. Σχεδόν από τη δεύτερη μέρα. Αλλά αληθινά. Όχι. Τηλεοπτική μαμά και τηλεοπτικός μπαμπάς. Τώρα καθόμαστε. Break. Μαμά, τι να θες να φας. Και λες. Δεν σου κάνει εντύπωση. Γυρνάς όμως. Ναι, ακούς το μαμά και γυρνά. Ναι, και εγώ και η μητέρα της, ο Μαριλής γυρνάει. Καμιά φορά, άμα ρωτάει κάτι, ας πούμε, και πού είναι η μαμά της, λένε ποια μαμά, η ψεύτικη, η αληθινή. Το έχει καταλάβει. Όταν σε πήραν τηλέφωνο για αυτή τη σειρά, που μέχρι τώρα έχεις παίξει την κόρη, τη σύντροφο και ξαφνικά σου πάνε θα κάνεις μια μαμά. Σε σόκαρε καθόλου. Όχι. Όχι καθόλου. Εντάξει, έχω φτάσει 37 χρόνια. Θα μπορούσα να είμαι μαμά. Ας είμαστε ειλικρινεί. Δεν είναι παιδί, αλλά όλοι θα μπορούσαν. Προερχόμαστε αλλά... από δράματα. Αυτό ήταν κάτι που το ήθελα πάρα πολύ. Δηλαδή, το είχα πει στον εαυτό μου και δυνατά και εσωτερικά, ότι φέτος μετά από 3 χρόνια σασμού και τόσης επιτυχίας αυτή τη σειρά, δεν είναι ότι πέρασε και δεν μας είδανε. Δεν θέλω πάλι να κάνω κάτι δραματικό. Θέλω να κάνω κάτι εντελώς κόντρα και για μένα, αλλά και για την εξέλιξη της δουλειάς μου. Να με δουν σε κάτι άλλο. Οπότε λέω, αν δεν κάτσει μια κωμωδία που να μου αρέσει, γιατί και ο κόσμος δεν σε συνδυάζει εύκολα. Και εννοώ ο κύκλος μας μπορεί να μην σε σκεφτεί γιατί σε βλέπει σε ένα πράγμα. Βέβαια. Αλλά και ο κόσμος δεν σε φαντάζεται σε κάτι άλλο. Πού συνηθίζει να σε βλέπει στην τηλεόραση, σε ένα ρόλο. Βεβαίως. Οπότε είχα πει αυτό ή. Σουιτσάκι, τέλεια, το λατρεύω, περνάω υπέροχα. Φαίνεται. Το τηλεπαιχνίδι. Το τηλεπαιχνίδι, ναι. Και ίσως ένα θέατρο, θα δούμε, λίγο να ξεκουραστώ και εγώ να κάτσω. Και φυσικά, αφού το ζήτησα και ήμουν τόσο συγκεκριμένη με αυτά που ήθελα, με πήραν τηλέφωνο για να... Θέλω να ρωτήσω κάτι. Επειδή έχεις μπει σε μια διαδικασία γυρισμάτων, αυτή τη στιγμή γυρίζεται ένα σίριαλ με πολύ ωραία και μεγάλη επιτυχία και εμείς το αγαπήσαμε από την πρώτη στιγμή. Σε έχει βάλει καθόλου σε αυτό το trip? Δηλαδή, κατάλαβες τι εννοώ. Δεν θα σου κάνουμε την ερώτηση τώρα αν θέλεις να έχεις σώνει και καλά παιδιά. Γιατί δεν είναι και αυτό το ζητούμενο, αλλά σε σκέφτεσαι καθόλου μέσα σε όλο αυτό στην πραγματικότητα? Κοίταξε να δεις. Δεν είναι μια σκέψη που χρειάστηκε η αλήθεια να φτάσω εδώ για να την κάνω.
έχει περάσει από το μυαλό μου. Αν θέλω, αν δεν θέλω, τι θα κάνω. Ακόμα εκεί είμαι. Στο ότι δεν ξέρω τι θέλω. Στο ότι αμφιταλαντεύεσαι. Στο ότι δεν ξέρω τι θέλω. Και αυτά αλλάζουν. Ίσως όντως αυτή η εμπειρία να φέρει κάτι. Γιατί εγώ δεν πιστεύω ότι τα πράγματα έρχονται στη ζωή μας τυχαία και δεν εννοώ ότι θα κάνω απαραίτητα. Δεν θα κάνω, δεν ξέρω. Ότι θα με βάλει σε μια διαδικασία να καταλάβω εγώ περισσότερο προς τα που είμαι κοντά. Αισθάνομαι μεγάλη οικειότητα βέβαια. Δηλαδή, στη φάση αυτή, αισθάνομαι μεγάλη οικειότητα. Δεν ξέρω αν φαίνεται αυτό. Νιώθω πραγματικά ότι στο ρόλο αυτό δεν ζορίζομαι. Πέρα από τα άγχη που έχει ένας ηθοποιός για να μπει σε κάτι. Άρα, δηλαδή, την ώρα που δεν γυρίζεται, πώς πιάνεις τον εαυτό σου να είσαι με τα παιδιά? Σε πιάνεις να είσαι παρούσα? Πάρα πολύ, αλλά είμαι πάντα έτσι. Οπότε, γι' αυτό σου λέω ότι δεν μπορεί να μου αλλάξει κάτι. Γιατί πάντα τα παιδιά των φίλων μου, οι παιδιά που γνωρίζω, είναι φιλαράκια μου. Δηλαδή, κάνω πολύ παρέα και μου αρέσει να περνάω και πολύ χρόνο με τα παιδιά. Ναι. Σαν και αυτή, γιατί το ξέρω ότι κοιτάνε. Φυσικά. Έτσι. Φυσικά. Έχω πολύ εύκολα αποκτώ οικειότητα με τα παιδιά. Απλά. Άρα, δεν μπορώ να με σκεφτώ ότι τώρα που έρχομαι πρώτη φορά σε επαφή με παιδιά, πώς βλέπω αυτό το ρόλο. Περισσότερο διαβάζοντας κάτι και υποκρινόμενη τη μητέρα, ίσως να σκεφτόμουν, αλλά δεν έχω. Απλά η Δανάη έχετε τη διαφορά ότι απαγάγει και παιδιά. Ναι, δεν έχω φτάσει. Δεν έχεις φτάσει να απαγάγει. Είμαι πολύ κοντά, βέβαια, τα δικά μας τα παιδιά να τα απαγάγω. Εγώ γι' αυτό δεν έχω έρθει ακόμα στο γύρισμα. Θα το πάρω και θα φύγω. Και θέλω να σας πω ότι πραγματικά αυτά τα παιδιά που μεταξύ μας είναι μεταμφιεσμένοι ενήλικες, δεν είναι παιδιά, είναι πιο διαβασμένα από εμάς, είναι πάρα πολύ καλά παιδιά. Αυτά τα έπαιρνα. Δηλαδή, άμα μου έλεγε κάποιος, άκου, θα κάνεις παιδιά και θα είναι σαν κι αυτά. Έτσι θα είναι. Θα έρθουν 12 ετών στην πόρτα. Τα παίρνω, παιδιά, το σκέφτομαι. Διαμορφωμένα, έτοιμα. Διαμορφωμένα, έτοιμα, έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά οι γονείς τους. Πρέπει να τους γνωρίσετε, θα τρελαθείτε. Αχ, μακάρι να δώσω την ευκαιρία. Και δεν πάμε σε ένα γύρισμα. Ελάτε, πολύ χαρά. Ωραία. Ελάτε πολύ. Και είναι και πολύ κοινωνικά, δηλαδή δεν έχουν καθόλου ντροπή. Είναι δικά μας, παιδιά. Ευγενία, χρόνο για σένα έχεις? Επόμενη ερώτηση. έχω, όχι. Έλα, να μην είμαι υπερβολική. Έχω. Όχι μέσα στη βδομάδα, αλλά φέτος, πολύ συνειδητά, είπα δεν θα κάνω θέατρο και θα αφήσω τα Σαββατοκύριακά μου κενά. Από το τρέξιμο της εβδομάδας, Σαββατοκύριακα γεμίζουν λίγο με κάποιες δουλειές που πρέπει να γίνουν. Βέβαια. Αλλά τουλάχιστον έχω 2 μέρες που θα ξυπνήσω ό,τι ώρα θέλω. Για μένα ο ύπνος είναι ένα βασικό πράγμα. Για όλους μας. Ναι. Το πρωινό ξύπνημα δεν είναι του γούστου μας. Νομίζω ότι ξυπνάς. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το πρωινό ξύπνημα. Ναι, δεν καταλαβαίνω αυτή την ανομαλία που έχουν μερικοί άνθρωποι. Συγγνώμη. Μας είπε ανομαλία. Μας είπε ανομαλία. Δεν καταλαβαίνω. δεν μπορώ να συμφωνώ έτσι πολύ. αλλά εντάξει, ναι, αυτό έχω 2 μέρες που λίγο ξεκουράζομαι και έχω χρόνο για μένα. Την Κυριακή μην κανονίσεις τίποτα, μου ήρθε ένα μήνυμα, δεν θα πω από ποιον. Την Κυριακή στις 10 στο Περιστέρι. Μου ήρθε αυτό το μήνυμα. Για χαρτί. Ναι. Και... Όχι, είσαι και εσείς αυτές τις παρέες. Ναι. Και άλλο ένα μήνυμα που έχετε δει κάποια μηνύματα που έρχονται και είναι σαν να σε βρίζουν, σαν να φωνάζουν μέσα από το γραπτό μήνυμα. Την Καλλιόπη, φυσικά, η Κάλλη Μαυρογιάννη. Ότι έλεος, μία χρονιά ήταν η μάγισσα της Σμύρνης, δεν συνεχίσατε. Ωραία, συγγνώμη. Ευγενία. Sorry. Ήταν, περάσαμε ωραία γι' αυτό. Να σας πάω σε ένα δύσκολο θέμα. Δεν ξέρω. Θα δεις, εύκολο. Λοιπόν, επειδή γίνεται πάρα πολύ μεγάλη κουβέντα για το αν τα social media είναι τελικά δουλειά, τι είναι τελικά οι influencers ή οι άνθρωποι οι επιδραστικοί. Ναι. Πρόσφατα το συζητήσαμε, το συζητήσαμε με την, ναι, με την Τόνια της Σωτηροπούλου, που ακούσαμε κάποιες δηλώσεις της. Επειδή εσύ στα social media είσαι πολύ ενεργή, όχι μόνο για σκοπούς εμπορικούς, επειδή σε ακολουθούμε φανατικά, αλλά και για να μας πεις τη μέρα σου, να μας περιγράψεις πράγματα, να μας πεις κάτι ωραίο. Τις βόλτες, τα ωραία ταξίδια, εγώ ωραία τα ταξίδια εκδρομή. Κάνω follow. Ταξίδια, ναι. Εκεί τα βλέπω όλα. Πού στέκεσαι στο θέμα ο influencer είναι δουλειά και αν ένας ηθοποιός μπορεί να είναι και επιδραστικός, αν θα της αρέσει η λέξη influencer? Ναι, δεν καταλαβαίνω ακριβώς γενικά εγώ αυτό τον όρο, τι σημαίνει influencer ή επιδραστικός. Όχι, δεν το καταλαβαίνω νοηματικά. Δεν καταλαβαίνω πώς λειτουργεί ακριβώς αυτό το πράγμα. Για μένα είναι και δουλειά, σίγουρα, από ψέματα. Και μάλιστα μία δουλειά που χαίρομαι πολύ που την κάνω, γιατί με βοηθάει στο να καλύπτω ένα βιοποριστικό κομμάτι και να επιλέγω τα πράγματα που θέλω να κάνω, γιατί η ζωή τρέχει. Φυσικά, και το κάνεις και για βιοπορισμό, έτσι. Αυτό, ότι μου καλύπτει ένα κομμάτι και με αφήνει στο επάγγελμά μου και σε αυτό που θέλω να ακολουθήσω, να μπορώ να επιλέξω, που είναι πολύ βασικό για μένα, γιατί πολλές φορές μπορεί να βρεθεί σε ένα σταυροδρόμι και να πρέπει να πεις ότι θέλω και να ζω, αλλά και δεν τρελαίνομαι για αυτή τη δουλειά. Οπότε αυτό κάπως μου το αφαιρεί.
Από εκεί και πέρα μοιράζομαι πράγματα, νομίζω με ένα δικό μου μέτρο. Δεν ξέρω να σου το πω πόσο είναι ή τι είναι. Ναι, συγκεκριμένα πράγματα. Συγκεκριμένα πράγματα. Μου αρέσει πολύ όταν ταξιδεύω που κοιτάνε. Μου αρέσει πάρα πολύ να δείχνω τα ταξίδια μου, γιατί μου αρέσουν τόσο πολύ τα ταξίδια. Οπότε θα δείξω ένα μέρος και θα κάνω και ένα highlights να ξέρεις αν τύχει και βρεθεί σε αυτό το μέρος, ποια δες διαδρομή ακολούθησα. Από εκεί και πέρα, τη πολύ προσωπική μου ζωή δεν μοιράζομαι ιδιαίτερα πράγματα. Μέχρι εκεί που αισθάνομαι εγώ, OK. Δεν ξέρω ποιο είναι το κριτήριο που είναι μέσα στο κεφάλι μου, γιατί δεν, αυτό σου λέω, δεν μπορώ να σου το πω με λέξεις. Νιώθω καλά μέχρι εδώ. Άλλοτε μπορεί να αλλάξει και να θέλω να μοιραστώ κάτι παραπάνω. Όσο περνάει ο καιρός και επειδή κάπως ξεσκάνουμε και δουλειά με τον εαυτό μας, αισθάνομαι ότι δεν θέλω πολύ να έχω, όχι γνώμη για τα πάντα, δεν ξέρω πώς να σου το εξηγήσω, ότι δεν θέλω πολύ γρήγορα να έχω άποψη για τα πάντα. Πια κάνω ένα βήμα πίσω σε ό,τι συμβαίνει. Παλιά ήμουν πιο παρορμητική. Για να τα δω λίγο, να τα παρατηρήσω από πιο μακριά, ναι, για να πάρω μια θέση, γιατί θέλω να είμαι δίκαιη εγώ με μένα και με αυτά που σκέφτομαι. Ναι, ναι, ναι. Έτσι όπως θέλω να είναι και οι υπόλοιποι άνθρωποι απέναντί μου ή απέναντι σε κάτι που συμβαίνει. Γιατί πολύ γρήγορα, αυτό έχουν τα social media που εμένα με τρομάζει, πολύ γρήγορα γίνεται κάτι και πολύ γρήγορα λες. Cancel. Κάνσελ, είπα τη γνώμη μου, αυτό, πώς είδατε τι συνέβη, ενώ δεν έχεις καθόλου όλη την πληροφορία. Καθόλου σφαιρικά. Ναι, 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 ναι. Είναι τόσο γρήγορη η πληροφόρηση που δεν μπορείς να την έχεις, όλη την πληροφορία, και παίρνεις θέση πολύ γρήγορα. Οπότε από αυτό λίγο έχω φύγει. Από το να πεις την άποψή σου ανοιχτά για όλα. Ναι, και τόσο γρήγορα. Θέλω να πάρω το χρόνο μου και να αποφασίσω τι πιστεύω, διαβάζοντας, συζητώντας, ακούγοντας δύο-τρεις απόψεις διαφορετικές. Έχεις πέσει ποτέ θύμα παραπληροφόρησης? Ναι. Δεν θυμάμαι να σου πω, αλλά έχει τύχει κάτι και νομίζω ότι είναι από αυτά τα σημεία που είπα, ωραία τώρα, ηρέμησε λίγο, μην τρέχεις να προλάβεις για το δίκαιο με τη σημαία, γιατί μπορεί τα πράγματα και να μην είναι έτσι, ή μπορεί να πρέπει να τα σκεφτείς και μια δεύτερη φορά, ή μπορεί να πρέπει να κατανοήσεις τα πράγματα καλύτερα. Μου έχει τύχει, ναι, να ανεβάσω κάτι, ας πούμε, ή να πω κάτι, και μετά από κάποιες μέρες να ανατραπεί αυτό και είχα νιώσει πολύ άσχημα. Mm. Και αυτό το λέω περισσότερο γιατί μπορούμε να την πατήσουμε όλοι. Δηλαδή και εμείς οι ίδιοι που πολλές φορές λέμε, ξέρεις, ότι αυτό και δεν πρέπει να συμβαίνουν αυτά. Και εμείς οι ίδιοι μπορούμε να την πατήσουμε. Γι' αυτό το υπογραμμίζω. Ή να μην γνωρίζουμε τι έχει πραγματικά συμβεί και να πάρουμε θέση εξαγριωμένη. Αυτό λέω. Να μας έρθει μια πληροφορία που να μας τα αλλάξει όλα. Επειδή επίσης είσαι ένα πρόσωπο που στα media αρέσεις. Α, ευχαριστώ. Ναι. Το αυτό βέβαια έχει και τα καλά του και τα κακά του. Ποια είναι τα κακά του? Τα κακά του είναι ότι μπορεί να θέλουν να ασχολούνται παραπάνω από ό,τι θα ήθελες με σένα και με τη ζωή σου γενικότερα. Ναι, ναι, ναι. Έχεις, ας πούμε, διαβάσει πράγματα που σε έχουν ενοχλήσει, πικράνει, στενοχωρήσει, μελαγχολήσει. Να πεις, γιατί μωρέ τώρα αυτό? Παλιότερα περισσότερο. Καλά, δεν μπορώ να σου πω ότι είμαι όντως ευνοημένη, τυχερή, δεν ξέρω πώς να σου το πω, δεν πιστεύω και στην τύχη. Αλλά ευνοημένη θα πω και δεν έχω πέσει σε κάποιο μάτι του κυκλώνα, ναι, ότι όλοι ψάχναν και τα σκουπίδια μου, ας πούμε. Δεν είναι αυτό. Αυτό είναι. Έχουν περάσει και άλλη εποχή. Γι' αυτό λέω, ότι επειδή δεν έχω ζήσει αυτό, γιατί αυτό με φρικάρει σαν σκέψη που συνέβαινε. Δεν έχω νιώσει αυτή τη βία τόσο έντονα, αλλά ναι, παλιότερα έχω δει πράγματα να γράφονται και ένιωσα την ανάγκη να πω γιατί, θέλω να, δεν ισχύει ας πούμε αυτό, ήθελα να πω. Πια δεν με ακουμπάει καθόλου, γιατί δεν θα το αφήσω να συνεχιστεί, όπως ξέρουμε πάρα πολύ καλά και τρεις μας, αν κάτι δεν το σκαλίσεις, ναι, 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 και δεν βγεις και δεν το σχολιάσεις, θα φύγει. Δεν μου έχει συμβεί κάτι που πια να με φέρει μέχρι εδώ και να πω «ΟΚ, okay, τώρα πρέπει να πάρω μια θέση γιατί μιλάνε για μένα και αυτό που ακούγεται είναι κάτι πολύ λάθος». Ή άνθρωπο, ναι, ή οτιδήποτε. Επειδή δεν έχει συμβεί αυτό, δεν έχει χρειαστεί. Για όλα τα υπόλοιπα λέω «ΟΚ, okay, το καταλαβαίνω και λίγο». Μου έχει συμβεί και εμένα για ανθρώπους, ας πω, του εξωτερικού, να πω «Αχ, αυτός, ναι, γιατί αυτά τα συζητάμε πιο εύκολα. Ναι, καταλαβαίνω. Γιατί είναι το αθώο κουτσομπολιό μας. Το καταλαβαίνω. Αλλά ακόμη και εκεί λέω και στον εαυτό μου, τι σε νοιάζει τώρα, ότι σε νοιάζει επειδή σ' αρέσει, ξέρω εγώ, η Μέριλ Στρίπ να τη βλέπεις και τρελαίνεσαι άμα είναι παντρεμένη και άμα δεν είναι παντρεμένη, ή τι περνάει στην προσωπική της ζωή. Δεν με νοιάζει, αυτό αλλά λογοκρίνησε. Ναι, πολύ. Λαλά. Λαλά. Λαλαλά. Αυτό μαστιγώνεσαι κιόλας. Λιγότερο από παλιά. Λιγότερο από παλιά, πάμε εκεί, προσπαθούμε, ναι, επιδιώκουμε να αλλάξουμε. Αλλά ναι, ναι, το έχω πολύ. Αμέσως με βάζω σε μια θέση να πω, τι κάνεις. Δηλαδή, θα ήθελες να είσαι ένας άνθρωπος που μιλάει για όλα τα θέματα έτσι ελεύθερα και άνετα? Όχι, όχι, όχι. Δεν λογοκρίνομαι σε αυτό. Θέλω να σας πω κάτι που παρατήρησα τα τελευταία χρόνια. Αυτό άλλαξε πάρα πολύ από το Switch. Δεν ξέρω γιατί, παιδιά.
γιατί βγήκα και ήμουν εαυτός μου και άρχισα λίγο να νιώθω πιο ελεύθερη με μένα και να κάνω το χιούμορ μου. Πιο παλιά σκεφτόμουν ότι, ας πούμε, μπορεί να έλεγα ένα αστείο και να έλεγα. Τώρα θα πω. Κάποιος το παρεξηγήσει και νομίζω ότι. Λες, ναι, έφυξα έμπαινε πάντα μια δεύτερη σκέψη. Μετά το switch, κάτι απελευθερώθηκε. Ναι. Και εγώ η ίδια, ίσως να ήταν και η στιγμή στην πορεία μου, την προσωπική εννοώ της θεραπείας μου, που ήρθε και αυτό και μου έδωσε ακόμη ένα βήμα. Αλλά αυτό άλλαξε πάρα πολύ εκεί. Και τώρα λέω, okay, είμαι εγώ. Ούτως ή άλλως κάποιοι θα με συμπαθούν, κάποιοι δεν με συμπαθούν. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο και το μόνο δεδομένο. Ας χαλαρώσω κι εγώ λίγο να πάω με τη ροή. Πήγαινε με τη ροή, εμείς δεν το απαγορεύσαμε αυτό. Όχι, ποτέ. Ευγενία. Ναι. Τι θα προτιμούσες να σε είχες, φίλη, κόρη, σύντροφο, φίλη, συνεργάτη. Θα σου πω εγώ, φίλη. Στα υπόλοιπα δεν. Ξέρω ότι είμαι πολύ καλή φίλη. Μου το δίνω. Αυτό το ξέρω κι εγώ, ενώ το μαθαίνω. Είμαι πολύ δοτική, δεν έχω εγωισμό με τους φίλους μου. Είμαι υποστηρικτική και πιστεύω ότι δίνω πολύ ωραίες συμβουλές, γιατί είμαι δίκαιη. Δηλαδή, όντως αυτό που κάνω σε μένα, ότι θα κάνω μια παρατήρηση, το κάνω και στους φίλους μου. Δηλαδή, αν έρθεις και μου πεις, μάλωσα με τη Δανάη, π.χ. και έγινε κάτι, θα σου πω. Έχεις δίκιο, αυτή η Δανάη. Τις προάλλες θα λέγαμε. Να σου πω τι έγινε, ναι, αλλά μήπως και εσύ. Πάντα θα δω λίγο σφαιρικά τα πράγματα. Έχεις πιάσει τον εαυτό σου, δηλαδή, να είσαι καλύτερη φίλη από ό,τι θα μπορούσες να είσαι σύντροφος για τους ανθρώπους. Δίνεις μεγαλύτερη σημασία στους φίλους σου. Όχι με την έννοια της προσοχής, αλλά ούτως ή άλλως εγώ με τους ανθρώπους που βρίσκομαι και είναι σύντροφοί μου, γίνομαι και φίλη εκ των πραγμάτων. Γιατί είμαι και άνθρωπος που κάνω μεγάλες σχέσεις. Οπότε θα γίνω φίλη εκ των πραγμάτων και θα είμαι και εκεί πολυδοτική. Αλλά σε συντροφικές σχέσεις, παιδιά, χτυπάνε άλλα κουμπιά τώρα. Εγωισμό. Ναι, και κουμπιά που κουβαλάμε πεπιθυσιακά, από τους γονείς, από αυτά. Σου πατιούνται άλλα κουμπιά, οπότε εκεί κάποια πράγματα έρχεσαι σε σύγκρουση. Ενώ με τους φίλους δεν αισθάνομαι ότι θα αποτύχω, ότι θα με απορρίψουν, ότι χίλια πράγματα. Αισθάνομαι ότι οι φίλοι μου είναι εκεί για μένα και εγώ για αυτούς. Είναι πολύ χτισμένο αυτό μέσα μου. Φαντάζομαι και αυτό πεπιθυσιακά από κάπου από την οικογένειά μου. Οπότε είμαι πιο λειτουργική. Στις συντροφικές σχέσεις πιο δύσκολα εκτίθομαι. Και πιο ανασφαλής, μάλλον καταλαβαίνω. Ναι, πιο δύσκολα εκτίθομαι, γιατί κρατάω πράγματα από ανασφάλεια, φυσικά. Ναι. Όλοι από τι άλλο. Και αυτό όμως με δουλειά. Βλέπεις το ύφος. Και κόρη, δεν ξέρω. Αυτό θα το απαντήσει η μητέρα μου. Όχι, όχι. Υπέροχη. Καλή, καλή. Εκδηλωτική και αγαπησιάρικη και με τέτοια γλύκα μαμά. Ναι, και είναι. Μπαμπά. Εντάξει. Τελειώσαμε. Δεν θέλουμε να φύγει η Ευγενία. Δεν φεύγω. Τίποτα. Δεν φεύγω. Θα πάμε εμείς μετά, έχεις γυρίσμα μετά από εδώ, τι έχεις. Όχι, δεν έχω. Ωραία, πάμε. Την Κάλλη. Να κάνουμε. Την Κάλλη. Ωραία. Καλά να περάσετε. Και προτάσεις γάμου έχουμε στα αυτιά μου. Α, ναι, έχουμε. Για σένα. Έχουμε προτάσεις γάμου. Φαντάστηκα. Αλλά βλέπεις ότι εγώ επειδή είμαι διακριτική δεν μεταφέρω τέτοια. Ο δημοσιογράφος το ήξερε. Καλό, πολύ καλό. Α, καλή περίπτωση. Ωραία. Να το. Πολύ τώρα ωραία. Που με είδατε και είμαι και καλή μαμά. Να σου. Είμαι ανοιχτή. Ωραία, κοίταξε. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας. Αν πας την Κυριακή στο Περιστέρι. Α, δεν θα είμαι, θα λοιπόν. Υπάρχει στο Περιστέρι κόσμος. Έρχεται τριήμερο. Δεν θέλω να μου λέτε. Έχουν θέατρο οι άνθρωποι αυτοί. Δεν έχουν τριήμερο. Έχει οργανώσει κάτι ωραίο χωρίς να μας πιστεί. Για το τριήμερο. Για το τριήμερο. Όχι, θα σας έλεγα. Δεν έχω οργανώσει τίποτα. Παιδιά, έχει γίνει το κεφάλι μου πουρέ, σαν τη Σάρα. Και δεν μπορώ να κανονίσω τίποτα. Θα ήθελα πολύ να φύγω να πάω στον Όλυμπο, να βρω το αδερφάκι μου. Ναι. Δεν ξέρω αν θα το κάνω. Γιατί και εγώ θέλω να πάω σε αυτό εκεί το ωραίο. Αισθάνομαι και κουρασμένη πολύ και δεν θέλω να κανονίσω τίποτα. Το μόνο που με ενδιαφέρει είναι να κάνω κάποιο μεγάλο ταξίδι. Και εμάς μαζί σου μέσα του Instagram. Αν μας ακούει κάποιος, ένα ταξίδι του χρόνου το καλοκαίρι μόνο μπορώ εγώ, Ιούλιο, μέχρι τότε έχω εκπομπή. Εγώ θα ήθελα πιο νωρίς να έχω φύγει, ευχαριστώ. Το λέω και στο Μέγκα τώρα, εδώ που είμαστε μια κυρία. Εγώ στο Μέγκα το λέω. Το Μέγκα, αν μας ακούει, έχετε δύο ανθρώπους στο κανάλι σας που θα ήθελαν 5 μερούλες τα Χριστούγεννα. Ενώ, 5 μερούλες να ζητήσεις εσύ, εγώ θέλω 2 εβδομάδες. Ωραία. Εγώ 5, θα πάω να τη βρω τη μία εβδομάδα. Για τον κύριο Σούσουλα τα πάτε όλα αυτά. Γενικά για όλους τους ανθρώπους μας. Φεύγουμε, φυλάστε στον Τύρανο που πας να βρεις. Μπορώ να τη βρω εγώ αργότερα. Σε αγαπάμε, σε ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε. Αλήθεια, πάρα πολύ. Και πολύ. Χαρά μου που δεν πήγα σήμερα στο γύρισμα για να έρθω εδώ. Να ξανάρθεις αύριο. Σώσαμε από ένα στο επόμενο καμαρίνι. Και η σάλα με υγεία. Γιώργος Σουλημάναν το επόμενο. Ναι, ναι, θα το ήθελα άντε, και εγώ. Άντε, οργανωθείτε. Πάμε να δούμε εμείς τι θα έχουμε σήμερα στο Μέγκα το καλό για τη μυθοπλασία του. Δεν συγκρίνεται και η Μαρία τα έχει όλα έτοιμα για να σας δείξει και αμέσως μετά εδώ. Oh, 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 oh,